Η Συμμαχία Πολιτών στηρίζει τη Σχολή Γονέων, την οποία διοργανώνει ο Δήμος Κορινθίων, όπως ξέρετε, με την Κατερίνα την Παπανικολάου, η οποία θα είναι και υπεύθυνη για την διοργάνωση. Αυτό είπαμε και στο τελευταίο Δημοτικό Συμβούλιο. Είπαμε όμως ότι χρειάζεται να γίνει και κάτι διαφορετικό, κάτι συνολικό, καλύτερα σχεδιασμένο όσον αφορά την κατάρτιση και την επιμόρφωση στον Δήμο Κορινθίων. Ζήτησα από την πλειοψηφία να μου πούν αν έχουν την πρόθεση να εντάξουν το Δήμο Κορινθίων και την Κόρινθο στις πόλεις που μαθαίνουν, αυτό που λέγεται Learning Cities. Είναι ένα δίκτυο της UNESCO, το οποίο έχει πολλά ωφέλη για την κάθε πόλη που μετέχει και βάζει και μια τάξη και μερικές διαδικασίες που πρέπει να τηρηθούν για να μπορέσει να παραμείνει η πόλη σε αυτό το δίκτυο. Δεν πήρα απάντηση, προφανώς δεν είχαν αντιμετωπίσει το θέμα μέχρι σήμερα. Είπα ότι θα πρέπει να υπάρξει μια συνεργασία με το Πανεπιστήμιο που δεν αναφέρθηκε πουθενά, καθώς επίσης και με το Κέντρο Διαβίου Μάθησης που υπάρχει στον Δήμο Κορινθίων, ασχολείται με τα σεμινάρια τα οποία γίνονται και την εκμάθηση της ελληνικής γλώσσας σε αλλοδαπούς, αλλά δεν έχει συγκροτηθεί σε ένα ενιαίο σύστημα το οποίο θα περιλαμβάνει την κατάρτιση και την επιμόρφωση. Γι' αυτό το λόγο ζήτησα από το Δήμο Κορινθίων, από την πλειοψηφία, να οργανώσουν όσο γίνεται πιο σύντομα ένα συνολικό σχέδιο το οποίο θα αφορά την κατάρτιση και την επιμόρφωση και θα περιλαμβάνει όχι μόνο τους γονείς ή τους αλλοδαπούς, θα περιλαμβάνει τα ΚΑΠΗ, θα περιλαμβάνει την νεολαία, θα περιλαμβάνει ειδικά θέματα τα οποία θα εντάσσονται κιόλας σε προγράμματα που αναμένονται να έρθουν περίπου σε ένα μήνα από τη Γενική Γραμματεία του Υπουργείου Παιδείας και θα επιδοτούνται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ένα από τα βασικά χαρακτηριστικά του προγράμματος της Συμμαχίας Πολιτών στις προηγούμενες εκλογές ήταν η διασύνδεση με το Πανεπιστήμιο, με τον ιδιωτικό τομέα για να τρέξουν τα προγράμματα αυτά, τα νέα ΕΣΠΑ που προβλέπουν και την ένταξη του Πανεπιστημίου σε αυτές τις ομάδες. Με το να ψηφίζει και η Συμμαχία Πολιτών, γιατί ψηφίστηκε από όλους τους Δημοτικούς Συμβούλους, μια σχολή γονέων που λειτουργεί αποσπασματικά. Όπως αποσπασματικά λειτουργεί και το Κέντρο Διαβίου Μάθησης, όπως αποσπασματικά λειτουργεί και το Κέντρο Κοινωνικής Πολιτικής. Και να μην γίνεται κάτι οργανωμένα. Δεν θεωρείτε ότι με αυτόν τον τρόπο αφήνεται αυτή η κατάσταση να διονύζεται όσο είναι αυτή η Δημοτική Αρχή? Όπως το είπατε, μέχρι ότου λήξει η θητεία αυτής της Δημοτικής Αρχής δεν μπορούμε να εφαρμόσουμε το πρόγραμμά μας, το πρόγραμμα της Συμμαχίας Πολιτών, το οποίο θα το κάνουμε την επόμενη μέρα που θα κερδίσουμε τις εκλογές με την ψήφο των Δημοτών όπως προβλέπουμε. Και θα εφαρμόσουμε αυτά που σας λέω και σας είπα πριν από λίγο. Μέχρι τότε όμως, και επειδή δεν μπορούμε να υποκαταστήσουμε πλήρως την πλειοψηφία, οφείλουμε να ψηφίζουμε, έστω και αποσπασματικά, εκείνα τα οποία είναι στη θετική κατεύθυνση και η Σχολή Γονέων είναι σε μια θετική κατεύθυνση. Είναι μια αποσπασματική, όπως είπατε, λύση, αλλά είναι μια καλή λύση και θα μπορούσε να ήταν καλύτερη. Στο μέτρο που εμείς μπορούμε να επηρεάσουμε τα πράγματα, ψηφίζουμε τώρα τη Σχολή Γονέων, γιατί έχει ενδιαφέροντα θέματα, μίλησα και με την κυρία Παπανικολάου, έχει ενδιαφέροντα θέματα, αλλά όταν με το καλό μπορέσουμε να εφαρμόσουμε το πρόγραμμά μας και σύντομα, θα δείτε ότι θα είναι τελείως διαφορετικά τα πράγματα, τα θέματα και η λειτουργία της κατάρτισης και της επιμόρφωσης στο Δήμο Κορινθίων. Σε αυτό θα παίξει ρόλο και η Πανεπιστημιακή Σχολή της Κορίνθου? Κοιτάξτε, το βασικό πλαίσιο θα είναι η ένταξη της πόλης της Κορίνθου στις πόλεις που μαθαίνουν. Δηλαδή να εφαρμόσουμε το πλαίσιο του δικτύου της UNESCO. Από εκεί και πέρα, σε αυτή την ομπρέλα θα ενταχθούν και το Κέντρο Διαβίου Μάθησης και η Σχολή Γονέων και τα προγράμματα, τα επιδοτούμενα του Υπουργείου με το ΕΣΠΑ της Γενικής Γραμματείας κτλ. Όλα όμως θα έχουν μια ενιαία, γνωστή από την αρχή του χρόνου κατεύθυνση. Είναι αυτό που στοιχειοδός είναι απαραίτητο να γίνει και να ξέρουν και οι διοργανωτές, αλλά και εκείνοι οι υπάλληλοι οι οποίοι θα τρέξουν τα προγράμματα, αλλά και οι πολίτες που θέλουν να τα παρακολουθήσουν, τι ακριβώς αναμένονται στη χρονιά που θα ακολουθήσει. Αυτά θα εντάσσονται στον προϋπολογισμό, τον οποίο θα ψηφίζουμε στην αρχή του χρόνου. Έχουν ευρωπαϊκή χρηματοδότηση αυτά τα προγράμματα? Βεβαίως, αρκετά από αυτά έχουν ευρωπαϊκή χρηματοδότηση και πρέπει να την αξιοποιήσουμε.